απόψινό Garage Episode. Ξαναπες το αυτό το στο Απόψινό Garage Episode. Το SRT το 700 και ο φίλος μας ο Γιώργος. Όπα. Είσαι σίγουρο ότι είναι το 700? Θα με αφήσεις να πω μια λέξη επιτέλους? Εντάξει ρε παιδί μου, ναι, μια κουβέντα λέω. Ωραία. Το 700 του φίλου μας του Γιώργου που θα μας πει τα πάντα για το μηχανάκι που αγόρασε. Λοιπόν, αυτό θα είναι ένα Garage Episode διαφορετικό από τα άλλα, με καρέκλα. Και ο λόγος που θα είναι με καρέκλα είναι διότι βλέπετε να έρχεται ο ιδιοκτήτης της μοτοσυκλέτας. Γεωργία, γύρνα την κάμερα, δεν θα ενοχλήσει κανένα. Έρχεται. Και χωρίς να γυρίσουμε την κάμερα. Γιώργο, να βοηθήσω, να βάλω ένα χεράκι, να πιάσω κάτι. Ναι. Ευχαριστώ. Να πάρω κάτι. Παλάκια. Εντάξει, ναι. Εντάξει Γιώργο μου. Λοιπόν, να τις βάλω αυτές παραπέρα. Ναι. Εντάξει. Βάλτε παραπέρα. Δεν σε ενοχλώ? Όχι Γιώργο, κανένα πρόβλημα. Καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα, παιδιά. Εντάξει, όλα καλά, Ναι. Προσεχώς καλύτερα. Εδώ είμαστε με το φίλο μου τον Γιώργο, ο οποίος είναι σε μια ιδιάζουσα κατάσταση. Πολύ ιδιάζουσα. Πηγαίνει με το ένα πόδι, το άλλο είναι λίγο κομματιαστό. Έτσι, πάει κομμάτι-κομμάτι. Λοιπόν, ο Γιώργος είναι προσωπικός φίλος, είναι από τους ανθρώπους των κόκκινων φεγγαριών. Είναι συνέχεια μαζί, βοηθάει, κάνει, δείχνει και είμαστε πλέον στην καινούργια του μοτοσυκλέτα που κάνουμε τον Garage Episode. Και ξεκινάω με το απλό, Γιώργο μου. Γιώργο, καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα, παιδιά. Και τώρα πάμε στο ακόμα απλούστερο. Γιώργο, γιατί το πήρες? Ήθελα να αγοράσω ένα καινούριο μηχανάκι. Για αρχή. Κοίταξα 3-4 που μου αρέσανε. Τα 3-4 που διάλεξα ήταν κινέζικες μάρκες. Ήταν στα λεφτά σου δηλαδή? Ήταν στα λεφτά μου, ακριβώς. Ακριβώς. Έλεγα να μην υπερβώ τα 8.000. Ναι. Έτσι. Τα 3-4 μηχανάκια που κοίταξα, όλα μου αρέσανε, δεν το κρύβω. Απλά από αντιπροσωπεία σε αντιπροσωπεία μου λέγανε κάποιες ημερομηνίες πολύ μακρινές και αυτό με περιόρισε λίγο στην επιλογή μου. Αυτό το είχα δει στο δικό σας το βιντεάκι όταν είχε πρωτοέρθει με διαφορετικά λίγο στοιχεία. Το παρόμοιο. Μου άρεσαν πάρα πολύ τα μούτρα του και μου άρεσε πάρα πολύ το σουλούπι του. Αυτός ήταν ένας γνώμονας να πάω να το κοιτάξω στην αντιπροσωπεία. Τα χρήματα του ήταν πάρα πολύ καλά. Πιστεύω ότι είναι ένα πολύ value for money μηχανάκι. Σου παρέχει πολλά πραγματάκια. Είναι άνετο, γιατί ήθελα να είναι άνετο για 2 άτομα. Για να πηγαίνω μια βόλτα. Βόλτα, παύλα, ταξίδι τώρα. Η ανεμοκάλυψή του μου άρεσε και μου άρεσε ότι όταν ανέβηκα πάνω σε αυτό το μηχανάκι δεν ένιωσα καθόλου το βάρος του. Καθόλου. Στατικά εννοώ. Στατικά πάντα. Είχα την τύχη όταν είχε πρωτοέρθει το δικό μου το μηχανάκι, δίπλα ακριβώς καθόταν και το 6,5 το SVT, νομίζω, ναι. 6,5 που το ονομάζει με το βέτο κινητήρα. Πάλι της QJ. Ο φίλος ο αντιπρόσωπος μου λέει ανέβα και στο άλλο να το δεις. Γιατί μου άρεσε, γιατί το είχα δει μόνο σε φωτογραφίες, δεν το είχα δει live. Το κοίταξα απ' έξω, μου άρεσε πολύ. Εντάξει, ανεβαίνω πάνω. Η πρώτη εντύπωση ήταν ότι ήθελε δύναμη. Έπρεπε να βάλω βάρος για να σηκωθεί. Στατικά πάλι σου μιλάω. Έτσι. Ναι. Και λέω, Αντώνη, τότε του λέω του Αντώνη, πολύ καλύτερη επιλογή αυτό που έκανα. Θέλω να σου κάνω μία ερώτηση. Ναι. Ποια ήταν τα 4 μηχανάκια που είχες επιλέξει? Λοιπόν, κοίταξα. 3-4 δεν. 3 νομίζω. 3. Κοίταξα το Maverick, το 500, το οποίο δεν το βρίσκα πουθενά. Θα αργούσε πάρα πολύ, λέει, να έρθει. Και σαν Κοβέ, και σαν Maverick, και σαν... δεν θυμάμαι ποια άλλη μάρκα. Δεν θυμάμαι. Κοίταξα της Vodge, το 525 το X, το οποίο είχα δώσει και προκαταβολή, για να το παραλάβω, να το πάρω.
Απλά άργησε πάρα πολύ, Γιάννη. Δηλαδή, ενώ μου είπανε στην αρχή σε βάθος διμήνου, μετά μου το πήγανε τριμήνου και μετά μου είπανε για 6 μήνες. Δεν υπήρχε λόγος να περιμένω τόσο πολύ ένα μηχανάκι. Δεν υπήρχε λόγος. Πρώτον αυτό, δηλαδή είχα ξενερώσει με το εξάμηνο που μου είπανε. Το άλλο το ξενέρωμα είναι ότι έτυχε να το έχει κάποιος εδώ στα Χανιά, αγορασμένο από τα πρώτα, το πήγα μία βόλτα. Είδα ένα τρίξιμο σε κάποιες στροφές, που πιστεύω ότι αυτές οι στροφές είναι που θα κινιόμουν στην Εθνική, 3.000, 3.500. Κραδασμούς, ένα δηλαδή. κραδασμό, ένα περίεργο κραδασμό που δεν μου άρεσε. Καλώς. Και τελικά έμεινε σε αυτό. Δεν ξέρω αν ήταν το μηχανάκι του ή είναι όλα έτσι. Ναι, όχι, εντάξει, πάντα συζητάμε. Εγώ την άποψή μου λέω, τίποτα περισσότερο. Και πήγα σε αυτό. Γιώργο, το έστρωσες. Τα τελευταία χρόνια το στρώσιμο είναι λίγο παροχημένο. Δηλαδή ο κόσμος παίρνει ένα μηχανάκι, θεωρείται στρωμένο μετά από μισή ώρα που θα λειτουργήσει και η διαδικασία του στρωσίματος είναι λίγο παραδοσιακή πια. Ξέρω εγώ, την κάνουν παραδοσιακή τύπη και εγώ θα το έστρωνα. Έτσι, την κάνουν παραδοσιακή τύπη και κυρίως όχι για τα μηχανικά μέρη, γιατί είναι πια η βιομηχανοποίηση τέτοια που όλα φτιάχνονται τελείως άψογα, ας πούμε, αλλά για να καθίσουν και τα ρολεμάν στις ρόδες, να καθίσουν και τα φρένα και τα τακάκια κλπ. Λοιπόν, γιατί το έστρωσες εσύ? Κοίταξε. Από παλιά θυμάμαι την πεπατημένη το αυτοκίνητό μας ή το μηχανάκι μας να το στρώσουμε. Οπότε είμαι και εγώ αυτής της λογικής. Καλό θα είναι να του κάνεις κάποια χιλιόμετρα normal, χωρίς να το σπάς το μηχανάκι, χωρίς να το ανεβάσεις πολλές στροφές, μόνο και μόνο όπως είπες και εσύ να πατήσουν όλα σωστά. Τίποτα περισσότερο. Αυτό είχα σαν ψυχολογικό εγώ τώρα, κατάλαβες. Και ήθελα να το κάνω. Στα 1.000 χιλιόμετρα το έκανα. Το μηχανάκι τώρα έχει 1.000 χιλιόμετρα και κάτι. Τίποτα. Αυτό. Θεώρησα σωστό να το κάνω. Τίποτα περισσότερο. Κατά τη γνώμη μου, καλά το έκανες. Δεν είναι κακό, ποτέ δεν βλάπτει κανένα. Δεν θεωρώ ότι είναι απαραίτητο όπως ήταν παλιά βέβαια, αλλά σε κάθε περίπτωση κακό δεν κάνει και είναι μια διαδικασία που βοηθάει όλα τα πράγματα πάνω σε ένα μηχανάκι να καθίσουν, άσχετα με το αν λένε ότι μισή ώρα δουλεύει και είναι στρωμένο. Λοιπόν, θέλω να σου κάνω τώρα και μια επόμενη ερώτηση. Σε αυτό το χρονικό διάστημα που είχες με το μηχανάκι σου, γιατί βέβαια εξαιτίας του ατυχήματος ήταν λίγο περιορισμένος, σου βγήκε εντάξει, δηλαδή ήταν οι προσδοκίες σου αυτές οι οποίες ήθελες ή εμφανίστηκε κάτι που δεν το περίμενες ή βάση περιπτώσει wow, τι ωραία όλα και πιο καλά από ό,τι περίμενα? Λοιπόν, όχι, πρόβλημα δεν μου έχει δημιουργήσει το παραμικρό. Δεν χρειάστηκε να το πάω στο μάστορα. Τώρα που το σκέφτομαι. Το πήγα εγώ για σέρβις. Ναι, εσύ το πήγες για σέρβις. Σε ευχαριστώ. Εδώ πέρα είναι ο ανεμοθώρακάς του. Δεξιά και αριστερά έχει κάτι φλάψ. Ναι. Μου έβγαλε μία μικρή ρογμούλα τις πρώτες μέρες που το πήρα λόγω βίδας. Ναι. Εδώ. Στο μικρό φλάψ, στο μικρό κομμάτι το στην πλαστικό. προέκταση. Στην προέκταση, όχι στο μεγάλο. Με αποτέλεσμα, το πήγα τότε, θυμάμαι, στην αντιπροσωπεία, περίμενα 5 μέρες, 4 μέρες. Ήρθε το ανταλλακτικό, μου το αλλάξανε. Αυτό. Τίποτε άλλο δεν χρειάστηκε το μηχανάκι στα 1.000 χιλιόμετρα. Τίποτε άλλο. Δεν μου βγάλε κανένα προβληματισμό, ας το πούμε. Όλα καλά το μηχανάκι, ως τώρα είναι μια χαρά. Πάει πάρα πολύ ωραία. Όπως το περίμενα να πηγαίνει. Πάει πάρα πολύ ωραία. Σε αυτό το μηχανάκι, τι θα ήθελες να είναι διαφορετικό ή τι θα ήθελες σε πάση περιπτώσει να υπάρχει? Ωραία. Πρώτο και κύριο. Είναι πολύ φτωχό το κοντεράκι του. Η TFT οθόνη. Πολύ φτωχό. Φαντάσου και θερμοκρασία έχει μπαράκια. Δείξε θερμοκρασία, ρε φίλε. Γράψε μου θερμοκρασία. Βάλε μου 2-3 πραγματάκια μέσα. Αυτό. Πρώτο και κύριο. Δεύτερο. Όχι ότι με χαλάει πολύ, αλλά λίγο καλύτερα πλαστικά τα ήθελα. Λίγο καλύτερα. Η αλυσίδα του είναι τσιρκολίνη. Αυτή δεν θα βγάλει 2.000 χιλιόμετρα 4. Πάμε για αλλαγή. Τα λάστιχα του είναι πάρα πολύ καλά, στο αυτό. Θα το ήθελα να βγαίνει το μοντέλο αυτό όπως το βίντεο που έχεις γυρίσει εσύ. Ακτίνα. Με ακτίνα.
θα το έπαιρνα με ακτίνα και ψηλά την εξάτμιση. Θα το έπαιρνα. Τώρα το βγάζουν σε αυτή την κατάσταση. Αυτά. Δεν ήθελα κάτι άλλο. Αυτά θα ήθελα. Να σημειώσουμε ότι στο πέσιμό σου δεν έπαθε τίποτα. Ήταν βέβαια πολύ λίγα τα χιλιόμετρα Ναι. και απλά γρατζουνίστηκε το καγκελάκι. Τίποτε άλλο. Η αλήθεια είναι ότι Το πόδι σου βρήκε σε άσχημη πλευρά. Ναι. Ναι. Έπεσε η μηχανή. Φαντάσου, εγώ πέφτω και έπεσε ξαφνικά πάνω με η μηχανή. Η μηχανή ακούμπησε όλη πάνω στο κάγκελο. Πουθενά ουρά, πλαστικά, εδώ, πώς το λένε, τιμόνι. Πουθενά δεν βρήκε το μηχανάκι. Το μηχανάκι βρήκε μόνο στο κάγκελο. Το προστάτευσε το μηχανάκι, απλά έτυχε εγώ, έτσι όπως έπεσα, να σπάσω το πόδι μου. Εντάξει, το λέμε το έσπασε σιγά τώρα. Βάλαμε 4 βίδες και μια λάμα, ας πούμε. 6 βίδες. 6 βίδες και μια λάμα. Σιγά τα αυγά. Δεν είναι και τίποτα Όχι. φοβερό. Όχι. Εντάξει. Αντρικά πράγματα, Αντρίκια. Γιώργο, πάντως το μηχανάκι είναι καλό εξοπλισμένο. Έχει καλό εξοπλισμό γενικά. Έχει τα καγκελάκια που είπαμε προλίγου. Έχει 2 λασποτήρες, έχει σκάρα, έχει θερμενόμενα γκρίπ, χούφτες, προεκτάσεις ανεμοθώρακα, θερμενόμενη σέλα, μπρέμπα, μαρτζόκια. Είναι καλό. Μπρεμπιασμένο, μαρτζοκιασμένο κομπλέ. Για πες. Ναι. Εντάξει. Η σέλα Ναι. δεν είναι. Όχι. Με την ανάψεις. Όχι. Κρυώνεις δηλαδή. Καίγεται ο ποπός σου. Καίγεσαι. Ναι. Θα βγάλεις αιμορροίδες. Είναι καλό για δεν είναι για την αποθέρμανση. εποχή μας και δεν είναι και για τον τόπο μας. Δεν είναι. Αυτό είναι μόνο για Βορεια Ευρώπη. Εντάξει. Να το βγάζουν με τα χιόνια, με τα κρύα, ρε παιδί μου, να είναι ζεστοί άνθρωποι. Τα γκρίπ είναι πάρα πολύ καλά με τα γάντια. Η ανεμοκάλυψη από τις κούφτες δεν είναι τόσο καλή, αλλά Για την ξάπλα. για την ξάπλα, όπως λες, προστατεύει. Σε γενικές γραμμές είναι πάρα πολύ καλό το μηχανάκι. Δηλαδή με τον εξοπλισμό που έχει. Η ανεμοκάλυψη του είναι πάρα πολύ καλή. Αυτά. Λοιπόν, Γιώργο, εδώ κλείνει το βίντεο. Θέλω να σου κάνω μία ερώτηση ακόμα. Συνήθως, εκτός από καινούργια μηχανάκια τώρα με τα κινέζικα που έχουν κάπως καλές τιμές, βάζουμε στο πλάνο μας και κάποια μεταχειρισμένα. Τίποτα Vestrom, τίποτα Varandero, τίποτα όσο αφορά την κατηγορία. Εσύ δεν είχες βάλει κανένα μεταχειρισμένο στο πλάνο σου ανάμεσα στα καινούργια κινέζικα? Ναι, υπήρχε ένα, το Triumph το 800, το Tiger. Ωραίο μηχανάκι. Ωραίο μηχανάκι, απλά Γιάννη οι τιμές στο car που τις έβλεπα, Ναι. του 12 μοντέλο, 8.000, 8.200, 7.800, εντάξει. Του 12 μοντέλο με 80-90.000 χιλιόμετρα δεν υπήρχε λόγος. Με 7.000 πήρα καινούργιο μηχανάκι. Ναι. Εντάξει, δεν υπάρχει σύγκριση. Με την εγγύησή του, με την αντιπροσωπεία του, με όλα έτσι. Δεν το συζητάω. Δεν υπήρχε λόγος να το κάνω αυτό. Λοιπόν, Γιώργο, εγώ να σε ευχαριστήσω που ήσουν μαζί μας. Βασικά όλη μέρα μαζί μας είσαι, αλλά μια και είσαι και με το μηχανάκι σου αυτή τη φορά. Θέλεις να προσθέσεις κάτι? Να πεις, ξέρω εγώ, κάτι απλό, κάτι φυσικό. Πόσο καταπληκτικός τύπος είμαι, πόσο εξαιρετική είναι η εκπομπή, τι ωραία που τα λέμε και τέτοια πράγματα. Αυθόρμητα πάντα. Ναι. Τα παιδιά που σε βλέπουν το έχουν καταλάβει ότι είσαι ένας εξαιρετικός κύριος. Εγώ που το λέω κάθε μέρα. Ένεκα κατάστασης. Όλα καλά. Όχι, τον αγαπάμε. Εντάξει. Ήταν το SRT 700, η Γεωργία in front of the camera και ο Γιώργος και ο Ιωάννης back of the camera. Ελπίζω να το διασκεδάσατε.